Τσουρεκάκι μου. Υποφέρω. Το υποφέρω μου, θα το πάρω. Δόκτωρ, τον τελευταίο καιρό κοιτάμε σοκαρισμένοι διάφορα γεγονότα ανά τον κόσμο. Όπως είναι η άνοδος της ακροδεξιάς στην Ευρώπη, οι εμπόλεμες ζώνες που όλο και πληθαίνουν και τα συμβάντα με τις επικείμενες εκλογές στην Αμερική. Ακούμε και βλέπουμε πράγματα που δεν μπορούμε να εξηγήσουμε λογικά. Κι όμως, από την πλευρά της νευροεπιστήμης, δεν είναι τόσο παράλογα όλα αυτά. Ναι, αλλά γιατί? Πολλές φορές συμβαίνει κάτι στην επικαιρότητα που μας εκπλήσει, συνήθως δυσάρεστα, και μας κάνει να αναρωτηθούμε. Αλλά γιατί συμβαίνει αυτό? Πολλές επιστήμες, όπως η ψυχολογία, η κοινωνιολογία, έχουν προσπαθήσει να δώσουν απαντήσεις μέσα από τις δικές τους θεωρίες, που φυσικά έχουν κάποια βάση. Αλλά ας κάψουμε πιο βαθιά. Ας πάμε στην αρχή των πάντων. Το Big Bang. Περίπου τον εγκέφαλο. Υπάρχουν 5 βασικές συνθήκες που χρησιμοποιεί ο εγκέφαλός μας για να πιστέψει, ακόμα και να φανατιστεί με κάτι ή κάποιον. Attachment. Πιστεύουμε αυτούς που μας φροντίζουν και νοιάζονται για μας. Σε κάθε μορφή σχέσης, πολιτική, κοινωνική, θρησκευτική, υπάρχει ένας κατάλληλος τρόπος να προσεγγίσεις κάποιον έτσι ώστε να είναι θετικά προδιαθετημένος προς εσένα. Η αγάπη. Ο εγκέφαλός μας χρειάζεται μόνο 0,5 δευτερόλεπτα για να αποφασίσει εάν κάποιος χρήζει της εμπιστοσύνης μας ή όχι. Τώρα, στην περίπτωση που θέλεις να κερδίσεις ή και να χειραγωγήσεις κάποιον γρήγορα, η αγάπη γίνεται love bombing. Το οποίο love bombing το χρησιμοποιούν από πολιτικούς και influencers μέχρι δικτάτορες και απλοί άνθρωποι. Love bombing και οι δικτάτορες. Και ο Χίτλερ δηλαδή. Βέβαια. Έχεις ακούσει τις ομιλίες του Χίτλερ? Το love bombing είναι πιο αποτελεσματικό όταν ο απέναντί σου είναι ευάλωτος. Όταν νιώθει απογοητευμένος, προδομένος από κάποιον άλλον. Ξέρεις που άλλο το έχω ξαναδεί αυτό, Ναι, φυσικά, στις σχέσεις. Οι ναρκισσιστές αυτό κάνουν. Morality. Πιστεύουμε αυτούς που πρεσβεύουν και προστατεύουν τις ηθικές μας αξίες. Δεν γεννιόμαστε tabula rasa, λευκό χαρτί όσον αφορά τις ηθικές μας αξίες. Η εκγεννητής ηθική μας όμως προσαρμόζεται στην πορεία της ζωής μας ανάλογα με το πού και σε ποια εποχή γεννιόμαστε. Εφόσον λοιπόν έχουμε μία ηθική ήδη μέσα μας, τείνουμε να στραφούμε προς αυτούς που δίνουν φωνή στην εσωτερική μας ηθική, τουλάχιστον μέχρι ενός σημείου. Γιατί αυτό που μας συνδέει ακόμα πιο ισχυρά με αυτούς που αντιπροσωπεύουν την ηθική μας είναι η αποστροφή, δηλαδή το disgust που νιώθουμε μαζί εναντίον αυτών που δεν συμφωνούν με την ηθική μας. Το disgust μας ενώνει πιο δυνατά. Patterns. Πιστεύουμε αυτούς που μας βοηθάνε να δούμε νέες πτυχές της πραγματικότητας. Η φράση που συνήθως λένε οι μεγαλύτεροι, ότι παλιότερα τα πράγματα ήταν πιο εύκολα, δεν ισχύει. Πάντα υπήρχε και θα υπάρχει αβεβαιότητα για το μέλλον. Γι' αυτό άλλωστε έχουμε και τα ζώδια. Ναι, τα ζώδια σχετίζονται με αυτό που θα εξηγήσουμε. Τείνουμε να στρεφόμαστε σε ομάδες, σε ιδέες και σε άτομα που μας βοηθάνε να σώσουμε ενέργεια στον εγκέφαλό μας. Το να ανησυχείς για το μέλλον δηλαδή καταναλώνει πολλή ενέργεια. Φυσικά. Το είδαμε και στο Inside Out 2. Οπότε, αν κάποιος μας δώσει μια εξήγηση που βγάζει νόημα και μας μειώνει το άγχος και την αβεβαιότητα για το μέλλον, μας δίνει μια αίσθηση ελέγχου και τον εμπιστευόμαστε και τον ακολουθάμε πιο στενά. Εξελικτικά, ο εγκέφαλός μας προτιμά να βλέπει patterns ακόμα και εκεί που δεν υπάρχουν. Γιατί αυτό έχει μικρότερο ρίσκο από το να μην βλέπει patterns εκεί που υπάρχουν. Χαρτομαντία, καφεμαντία, θεότητες. Έτσι. In group. Πιστεύουμε πιο εύκολα σε αυτούς που μας μοιάζουν. Δηλαδή, η αίσθηση του ανήκειν. Το βλέπουμε αυτό παντού στην καθημερινότητά μας. Στον τρόπο ντυσίματος, στον τρόπο ομιλίας, στον τρόπο συμπεριφοράς μας. Στο ποδόσφαιρο, στις θρησκείες, στα κόμματα, στους στενούς φίλους στο Instagram. Ακριβώς. Αυτό που μας ενώνει στην ουσία είναι το να χαιρόμαστε μαζί με την ήττα αυτών που δεν ανήκουν στην ομάδα μας. Πώς μπορείς να δημιουργήσεις πιο εύκολα την αίσθηση του ανήκειν? Με παρατσούκλια. Δεν το κάνουν αυτό τα ζευγαράκια. Λέει ο ένας τον άλλον: ζουμπουλάκι μου, περιστερούλα μου, κρουασανάκι μου, σουτζουκάκι μου. Τσουρεκάκι μου. Υποφέρω. Existence. Πιστεύουμε σε αυτούς που δίνουν νόημα και σκοπό στη ζωή μας. Είμαστε το μόνο είδος στο πλανήτη Γη που αντιλαμβάνεται σε τόσο μεγάλο βαθμό το παρελθόν, το μέλλον, τη θνητότητά μας. Για να ξεφύγουμε από τη ματαιότητα των πάντων και να ξεγελαστούμε ξεχνώντας ότι θα πεθάνουμε, ο εγκέφαλός μας τείνει να εμπιστευτεί αυτούς που μας δίνουν κίνητρο να σηκωθούμε το πρωί από το κρεβάτι μας. Όπως είναι για μένα ο Πέντρο Πασκάλ για παράδειγμα. Γιατί νομίζεις υπάρχουν τόσο πολλοί gurus, life coaches, κινήματα, θρησκείες? Γιατί μας υποκινούνε να συνεχίσουμε να ζούμε την θνητή ζωή μας μέσα από ένα βαθύτερο νόημα που δίνουν στην ύπαρξή μας. Βέβαια, καλό θα ήταν αυτό να γίνεται με υγιή τρόπο.
Ναι, αλλά δεν γίνεται πάντα έτσι. Σε ευχαριστούμε, Dr. Πολύ ωραίες και χρήσιμες αυτές οι πληροφορίες. Αλλά, πρακτικά, πώς γινόμαστε σοφότεροι, πιο ενημερωμένοι και καλύτεροι? Με δύο τρόπους. Πρώτον, γιατί όταν ηγούμαστε ομάδες κοινωνικές, οποιοδήποτε τύπου, αθλητικές, σε επιχειρήσεις, στη γειτονιά μας, χρησιμοποιώντας αυτή την πληροφόρηση, θα μπορέσουμε να συνδεθούμε πιο στενά και πιο βαθιά με τους συνανθρώπους μας για να πετύχουμε ευγενείς σκοπούς και στόχους. Δεύτερον και σημαντικότερον είναι γιατί μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη γνώση ως ασπίδα προστασίας προς αυτούς που θα το χρησιμοποιήσουν για να μας χειραγωγήσουν. Να γιατί λοιπόν. Protect your brain. Λοιπόν, it's a wrap. Ναι, νομίζω ότι είμαστε super. Άντε, it's a wrap, μπράβο.